Το δωμάτιό μου το είχα φανταστεί μικρή και ήταν και αυτό μικρό. Είχε ένα παραθυράκι αριστερά, είχε μία λάμπα, είχε ένα κρεβάτι και εκεί μέσα εγώ σκεφτόμουν. Κάθε πρωί έμπαινε μέσα ο ήλιος και μου έλεγε καλημέρα. Όταν έπεφτε η νύχτα, εγώ ονειρευόμουν. Έβλεπα ότι το δωμάτιο πλημμύριζε θάλασσα, πλημμύριζε μετά κόσμο και μετά έπαιζε μουσική και εγώ ήθελα να χορεύω και ήθελα να έχω και ίντερνετ. Ήθελα η τύχη σε αυτό το δωμάτιο να είναι χτισμένη από όμορφες αναμνήσεις. Ήθελα να έχει μέσα γάτες και να έχει μέσα ελέφαντες. Το δωμάτιό μου ήθελα πάντοτε να χωράει εμένα και εσένα.